Καλώς ήρθατε σε ένα νέο tutorial των Download Station. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε install το Pro Evolution Soccer 2010, το οποίο είναι μόλις 18,5 MB. Λοιπόν, αρχικά φτιάξτε ένα νέο φάκελο με όνομα ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ θα βάλω PES 2010. Ανοίγουμε το αρχείο, το οποίο θα βρείτε το link κάτω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Και τώρα επιλέγουμε όλα τα αρχεία και τα κάνουμε extract. Λοιπόν, στον φάκελο που φτιάξατε εσείς, αυτό θα κάνει λίγη ώρα. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι αυτά που σας δείχνω. Είναι ένα πολύ απλό πράγμα. Οκ, συνεχίζουμε. Λοιπόν, τελείωσε το extract. Μισό λεπτό. Αυτό λοιπόν είναι το PES 2010. Εδώ πέρα μπορείτε να το παίξετε. Πάτε PES 2010, φάκελο. Βλέπετε εδώ. Program Files, Konami, Pro Evolution 2010. Και εδώ πέρα είναι το PES 2010. Κάνετε καταχώρηση στο μητρό το PES 10 P86 32 bit. Yes, πατήστε. Ναι. Οκ. Μετά στη συνέχεια. Και πλέον μπορείτε να παίξετε PES 2010. Αν είναι και στον κόμμα υπολογιστή δεν παίζει. Για την ακρίβεια το κατέβασα για δοκιμή. Τώρα θα πάω να το κατεβάσω και στο φορητό υπολογιστή μου, στο laptop. Είμαι από το κανάλι Download Station. Επισκεφτείτε το site μας για περισσότερα downloads. Από μένα, γεια σας.